θα λέγατε να μάθουμε τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 10? Πάμε να μάθουμε τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 10. Τι λέτε, παιδάκια? Πάμε! 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε πάλι! 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. Απ' την αρχή! 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10. 1 και 2, 3, 4, 5 και 6, 7, 8, 9, 10.